Πάρ' τον εσύ και φέρ' τον κάτω. Έλα, Τζονάκο, έλα. Γεια σου Βασιλάκη δολοφόνε. Για πάμε. Για πάμε. Δω μου το σκηνή εδώ. Έτσι. Πιάσου σκυλάκι εδώ να βγάλουμε το γουρνάκι πάνω. Έλα Τζόνι. Μπράβο Τζόνι. Επινίνει και μες στο ποτάμι. Ζου! Μπράβο. Κάτσε ρε να το πιάσω για να μην στο αρχίδι. Μην βρίζετε κύριε και θα τα κατακούτε. Έλα κουτσάκο. Έλα. Δώμησε το ποτάμι άμα. Για πάμε. Τη σφαίρα μέσα μου, δεν είναι γεμάτο. Θα φας και ένα κλωτσιά και θα σου πω εγώ. Για πάμε. Άστο ρε μαλάκα τον καλαπάνι και τράβω μετά. Έλα για πάμε. Έλα κουτσάκο. Έτσι μπράβο. Πού το πας. Εκεί. Εκεί. Γεια σου Τζόνι. Συγχαρητήρια κύριε Βασίλη. Θα είστε και στα τέρια του. Αδερφάκι του αδερφού μου το πρωινό. Μικρούλι. Παιδάκι. Δηλαδή έχουμε τώρα 88 και 2, 90. Εντάξει. 3 αγωνιστικές ακόμα. Δεν είναι 3, είναι περισσότερες. Πώς είναι. Είναι 1, 2, 3, 4, 5 αγωνιστικές. 5 αγωνιστικές ακόμα. Θα τα φτάσουμε τα κάτω που θα πάμε. Λοιπόν, άντε να είμαστε καλά και θα τα πούμε. Πώς είναι ο... Λοιπόν, δεν το πες τραβά, το βγάλουμε λίγο κάτω τώρα. Άντε. Λίγο το ευθεία. Ευθεία εδώ μπροστά θα βγεις. Είναι ο δρόμος. Ας το αμάξεις αυτό ρε. Ναι αγόρι μου, άντε. Να Να πάρεις όμως, όχι το σκυλί παθαίνει πάρω τίποτα. ένα σκυλάκι. Να πάρεις το τουφέκι σου. Εδώ που είναι και γεμάτο σφαίρες μου το έδωσες με την κάγη για να σου τραβήξουμε στο κεφάλι, γι' αυτό. Παρεφήμαι σε έμπειρος στην γουρσά, δεν θέλω να λες μαλακίες πάρει. Άμα δεν το φέκει εσύ και βαρέσεις τη ζωή Λοιπόν, σου, τι να σου κάνω εγώ. είναι ο Βασιλάκης ο ανιψιός μου και βεβαίως εγώ, μην ξεχνάτε και εμένα, είμαι ένας από Καμεραμάν της ομάδας. και ο πρωταθλητής που έχω βαρέσει τα περισσότερα μέχρι τώρα. Καμεραμάν εδώ της ομάδας. Εδώ οι Λοιπόν, θεομηνίες. αυτός είναι ο Τζονάκος. Εδώ οι Τζοιν. θεομηνίες. Λοιπόν, εντάξει είμαστε. Τράβα το και λίγο να στραβήξω να το βγάλεις πέρα. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλει ο καμεραμάν. Αργήσω όμως, θα το μπουτάκι το τραβάνε. Όχι να δώσεις το σκυλάκι. Το σκυλάκι δεν πάει πουθενά. Προχώρα. Το πάρω τώρα από Ναι. Τραβώντας. Άντε. Βγήκαμε στον δρόμο, το αμάξι μου μπροστά είναι. Άιντε. Μαλού σειρά. Έχουμε, προχώρα. Τόνωσε λίγο τους ακροατές μας. Έτσι. Παρακαλώ πολύ. Να το βαρέσει μια φορά σωστά το γουρούνι μου δεν μπορείτε. Σε κανένα κεφάλι. Γύρισε, ρε. Σε κανένα κεφάλι δεν μπορείτε να το βαρέσετε. Γύρισε ρε. Άντε σκύλο μου. Καρδούλα λε παιδί μου, κοίτα εκεί. Πάμε ρε, Έχεις προχώρα. ανατομία, τι είναι εκεί από μέσα. Προχώρα ρε. Σάπεις με 2,5 τόνους κρέας να πούμε και δεν ξέρεις που είναι η καρδιά του γουρνού. Προχώρα ρε. Ο Πετσίνας θα κάτεψες, άιντε. Εδώ κάτω έχουν βγάλει και άλλοι. Αριστερά κάνω.